Τζότζο, Τζότζο! Τζο. Το Τζότζο είναι φαινόμενο. Το Τζότζο είναι παντού. Στο κάτω-κάτω έκανα ολόκληρο βίντεο τονίζοντας τι masterpiece είναι. Έχεις ακούσει για διάσημες σειρές που ο κόσμος αγαπάει φανατικά? Fuck them! Το Τζότζο τις καβαλάει όλες. Memes, cosplay, fanart, hentai, DVD, Blu-ray, ό,τι στο μπούτσο είναι αυτό. Για από εδώ, ρε. Ρούχα, η Gucci, η motherfucking Gucci. Όχι τίποτα μαϊμούδες. Όλοι, βλέπετε τι κοινό είναι αυτό. Ενημερωμένες όλες σε sites. Ξέρεις και τις τιμές. Ο μάε βα μου σύνδεηρου. Νανι! Ωα τα κουβί δε κυδεύω! Σοβαρή εταιρεία που κάθε 40 που τρώει τα λεφτά του άντρα της φοράει έχουν Τζότζο προϊόντα. Το Τζότζο είναι θρύλος. Μία σειρά από έναν αθάνατο μαγκάκα. Σοβαρά, Ράκη Σενσέι, δεν ξέρω τι κάνεις, δεν ξέρω αν έχεις τη μάσκα του Ντίο ή αν είσαι ανδροειδής και δεν γυρνάς, αλλά please man, πες μου. Το Τζότζο είναι μια ιστορία που έχει μέσα διζηλία, ξύλο, βαμπύρ, ξύλο, χαμόν, ξύλο, Ιντιάνα Τζόουν, ξύλο, θεούς, ξύλο, γουρούνια, ξύλο, μαθητές σχολείου, ξύλο, Ιταλούς, ξύλο και γενικά οτιδήποτε μπορεί να περιέχει ξύλο. Ποιος θα ξεχάσει ατάκες όπως Yare yare tatsu. Great desu yo. Kono Giorno Giovanna ni wa yume ga aru. Ή μουσική όπως και στην κορυφή όλων αυτών υπάρχει ο ένας, ο μοναδικός, το μόνο gay vampire αρκετά straight για να το αγαπήσει κάθε αρσενικό και θηλυκό μαζί. Ακόμη και ο voice actor του, ο Τακεχίτο Οκογιά, το παράτησε. He's like. Ο παμαλάκα τη βρήκαμε τη φωνή. Από εδώ και πέρα θα κάνω μόνο Ντίο. Δεν με πιστεύετε? Με τον Τζότζο να συνεχίζει ακάθεκτο σε κάθε media και με τον κόσμο να ρουφάει ότι του δίνεται, το στούντιο πίσω από τη σειρά σκέφτηκε ενώ τα στελέχη του χάιδευαν άσπρες γάτες. Γιατί να μην βγάλουμε ό,τι Τζότζο υλικό υπάρχει και για τρολιά να καθυστερήσουμε τη σεζόν 6. Έτσι, ερχόμαστε στο σημερινό θέμα του βίντεο. Το μόνο Τζότζο χαρακτήρα που δεν είναι Τζότζο, αλλά όλα τα φάνγκελς τον αγαπούν. Το Μπουτσιαράτη. Wait, ποιον? Wait, τι μαλακίες είναι εδώ πέρα? Είπα Ρόχαν. Υπερόχαν. Τι είναι αυτά εδώ πέρα? Γιατί νομίζω ότι σε πληρώνω? Δεν μας πληρώνεις. Εμείς δεν υπάρχουμε. Είμαστε απλά μια οπτική αλληγορία με σκοπό να προσωποποιήσουμε το γεγονός ότι πίσω από αυτό το βίντεο υπάρχει πολλής κόσμος που δουλεύει, ενώ στην πραγματικότητα το κάνεις μόνος σου. Η OVAS ή αλλιώς Original Video Animation με τίτλο The Spoke is Iberohan αποτελούνται από 4 επεισόδια με σύντομες ιστορίες μυστηρίου που σταθερά η David Production κυκλοφορούσε από το 2017 και επιτέλους γίνανε όλες διαθέσιμες μέσω του Netflix. Αντίθετα με τη σειρά που σχεδιαστικά αποφάσισε να πάρει το δικό της δρόμο και να αγνοήσει τα σχέδια του Αράκη. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Οι OVA ακολουθούν πιο πιστά το μοντέρνο σχέδιό του, το οποίο λόγω της εποχής είναι πιο κοντά στο πέμπτο μέρος. Τα μεγάλα φαρδιά κορμιά που είχαμε συνηθίσει στο Part 3, καθώς και τα όμορφα πρόσωπα του Part 4, έχουν αντικατασταθεί από πιο λεπτά και γυμνασμένα κορμιά και. Και δεν το κρύψω. Τα πρόσωπα με τρόμαξαν όταν τα πρωτοείδα. Όχι γιατί ήταν διαφορετικά, αλλά γιατί είχαν μια τεράστια δόση αψυχίας μέσα τους. Αψυχίας μέσα τους. Wait. Αψυχίας. Αψυχίας. Δεν ξέρω καν αν είναι λέξη. Τι κοιτάς? Σε απειλώ? Με απειλείς? Ποιος απειλείται εδώ πέρα? Θέλω λίγη καθοδήγηση. Ακόμα και όλη η ιδέα για το πώς να αποκτήσεις τα όβα του Ζόζου ήταν πραγματικά μια περίεργη περιπέτεια. What? Έπρεπε να αγοράσεις σειρά σε Blu-ray, φυσικά από την επίσημη σελίδα και τα 13 sets. Και αφού ελέγχανε τα πάντα, θα σου στέλνανε σε DVD μόνο το πρώτο επεισόδιο. Ρε μαλάκες, τους βάλετε να πληρώσουν υψηλή ανάλυση, την ακριβή έκδοση και τους πετάτε στη μούρη το DVD. Εσύ να τρέμει για την ανάγκη για κατούριμα, γιατί σου λείπει το νεφρό. Και επιτέλους να βάζεις το DVD στο player, να αγνοείς τη χαμηλή ποιότητα, μιας και έχεις συνηθίσει τα Blu-ray, και να βλέπεις μια legit αρκετά καλογραμμένη και creepy ιστορία.
Και ναι, ασχέτως των σχεδίων που χρειάζονται χρόνο να τα συνηθίσεις, η ιστορία είναι πολύ καλή. Η πρώτη όβα είναι μια ιστορία μυστηρίου, με μια editor του Ρόχαν που του ζητάει να έρθει μαζί της για να αγοράσει μια έπαυλη, που, για κάποιο άγνωστο λόγο, πουλιέται πολύ φτηνά. Ο Ρόχαν, αναζητώντας έμπνευση για να γράψει το μάγκα του, αποφασίζει να πάει μαζί της. Και σε τυπικό Jojo Fashion, τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται και υπάρχει κάτι περίεργο, που δεν θέλω να αποκαλύψω, γιατί ειλικρινά θα ήταν αμαρτία. Το Τζότζο πάντα είχε την υπερβολή. Τις περίεργες τάσεις, τους μεγάλους μονόλογους, τις ατάκες, αλλά αυτές οι όβα είναι όλα αυτά και ταυτόχρονα ενδιαφέρουσες και creepy as fuck. Κατάλαβα ότι δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από πάνω τους όταν η πόρτα του δωματίου μου χτύπησε και η άμεση απάντησή μου ήτανε «Τι θες, έχω δουλειά!» Τόσο πολύ με είχαν απορροφήσει στον κόσμο τους. Ο Αράκι δείχνει πόσο απίστευτος είναι στη συγγραφή και αναρωτιέμαι πώς θα γαμούσε αν τον βλέπαμε σαν σκηνοθέτη σε θρίλερ. Ο τύπος βρίσκει τρόπο να κάνει το να πετάς ψίχουλα σε περιστέρια τρομακτικό. Πραγματικά, αν έχετε Netflix ή αν βλέπετε τα πάντα παράνομα, δείτε τις! Είναι σύντομες ιστορίες thriller, υπόσχονται να σου κινήσουν το ενδιαφέρον, να σε ξαφνιάσουν, αλλά κυριότερο να σε ενθουσιάσουν. Και στο τέλος της μέρας, τι καλύτερο μπορεί να προσφέρει ένα thriller από σκηνές που εξωτερικεύουν το πιο άγνωστο συνέστημα? Τον φόβο. Από Mazinger Destro, γεια σας! A bit closer to heaven.